Φιδέμπορας ξαναχτύπησε. Δυναμικά, είδες, Καλά, θεϊκό, το θέλω εννοείται την Παρασκευή, αν και δεν νομίζω ότι θα είμαι μόνος. Παρακαλώ, εννοείται αύριο το τρίτο μέρος της πριλογίας. Έγινε. Λοιπόν, αύριο πια σε βάλει αυτό που ήθελε το ψάλτε προηγουμένως, αλλά να τα βρεις όλα. Όλα τα κάνεις σκούπα, τα γράψουμε. Κατάλαβες ποιος είναι, έτσι. Ο Γιώργος την Πάτρα, Και με τα φίδια. Βρες σε βάλτα όλα. Έλα, γεια, θα κάνω χριστουγεννιάτικο πακέτο. Στολή. Έλα. Εννοείται ότι βάζεις αύριο Φιδέμπορα και τα 3. Αποστολή. Έλα. Τι είπε ο Φιδέμπορας ότι τον κάνεις, δεν το άκουσα καλά. Βάλ' το να τα αύριο, σε παρακαλώ. Έτσι και δεν τον βάλεις αύριο τον τύπο από την Πάτρα, δεν θα σου ξαναμιλήσω. Πριν από λίγο άκουσα ότι έσκασε μύτη πάλι στο τηλέφωνο από την Πάτρα, ο γνωστός σου. Έσκασε, ναι. Έσκασε μύτη, οπότε αύριο το μεσημεράκι θα μας τον βάλεις, έτσι. Κατά λαϊκή απέτηση. Κατά λαϊκή απέτηση, καλώς. Για το εκεί που θέλω τον κύριο Αποστόλη που κάνει τα τέτοια. Τα αστεία, τα καλαμπούρια. Τα καλαμπούρια. Εγώ καλαμπουρτζής είμαι. Άκου καλαμπουρτζή. Ναι. Θα πεις να είμαι το βράδυ που παίζει ο σταθμός στο τηλεοπτικό του Sky. Μη βάνει ολοχελώνες και φίδια. Τι να βάλει, τι θα θέλετε, να βάλει πάλι καρχαρίες, να το γυρίσουμε στο Όχι καρχαρίες, ακούσεις σου λέγω να βάλει διάφορα άλλα. Τοπία, όχι φίδια και χελώνες. Ναι, αλλά στο τοπίο υπάρχουν και τα φίδια και οι χελώνες. Όχι, δεν υπάρχουν. Λάθος κάνει. Δεν θα βάλει φίδια πάλι και χελώνες. Και τα έντομα. Εντάξει, ούτε τα έντομα. Φτιάχνει άλλα τοπία της Ευρώπης. Και με τι θα ασχοληθούμε, τα τοπία δεν είναι ζωντανή εικόνα. Είναι ζωντανή, δεν θέλουμε φίδια εμείς. Καλά. Πάμε και τρώμε και βάνει φίδια και μαλακίες. Γιατί οι Κινέζοι τα τρώνε τα φίδια. Εμείς δεν τα τρώμε, είμαστε Έλληνες εμείς. Και μη με νευριάζεις τώρα. Τώρα όμως θα είναι της μόδας, λόγω Ολυμπιάδας είναι της μόδας να φάμε και εμείς λίγο φίδια. Φάντασαι ρε γαμίσου. Γεια σας. Θέλω να ρωτήσω. Τι θέλετε να ρωτήσετε. Από την Πάτρα, γιατί έχουμε λαθρομετανάστες εδώ. Την Πάτρα. Έχω πάρει εγώ παλιά πάλιες. Ναι, και τι θέλετε. Να πείτε εκεί πέρα σε κάποιον να πούμε να δεν είναι αυτή η κατάσταση. Τι είστε εσείς ρατσιστής του Καρατζαφέρη, είστε μήπως. Μήπως είστε του Καρατζαφέρη ακροδεξιός και δεν γουστάρετε τους μετανάστες. Τώρα ρε, βαστάς καλά, τι Καρατζαφέρη λες. Γιατί. Εκείνο που σου λέω ότι ερχόνται πολλοί λαθρομετανάστες εδώ να το πείτε που να γίνει σε κανένα υπουργό, γιατί γίνεται στις κακομοίρες, δεν πάνε στα σπίτια σου, μπορούμε να πάμε στα σπίτια μας, καταλαβαίνεις τι είναι. Γιατί δεν μπορείτε να πάτε στα σπίτια σας. Προλαβαίνουν και πάνε αυτοί πρώτοι και σας πηδάνε τις γυναίκες. Έχεις το διάλογο που λες τέτοια πράγματα. Γιατί. Όχι είχαμε επιτέλους εκεί που σε βρήκανε. Επειδή κάνουν διάφορα οι μετανάστες, γι' αυτό. Τα πράγματα δεν τρέπεσαι ρε. Γιατί. Δεν τρέπεσαι που λες. Οι μετανάστες είναι και αυτοί έρχονται πεινασμένοι και στερημένοι. Να μην ρίξουν έναν. Εγώ σου είπα να σου πω κάτι και εσύ με βουζερά, είναι χασιπελιόπεδο. Σκάι. Ναι. Την Πάτρα σου έχω παρμένο. Ναι, γεια σας, πείτε μου. Έχω μάθει ότι με αναμπέζεις. Ορίστε. Με αναμπέζεις. Σας αναμπέζουμε εμείς. Με αναμπέζεις εσύ. Δεν σας έχουμε αναμπέξει ποτέ. Με αναμπέζεις και θα μου. Εγώ παρμένο πάλι τηλέφωνο. Αυτού. Εγώ πρώτη φορά σας ακούω να ορκίζομαι, κάνω το σταυρό μου. Δουλεύεις, αλλά με αναμπέζεις. Δεν σας αναμπέξαμε ποτέ, κύριε. Εμείς εδώ από καναφιδάκι βάζουμε στην εκπομπή, στην τηλεόραση βάζουμε καναφίδι. Κάτσε το εμένα ευρέαζε να με. Και είναι και κάτι λαθρομετανάστες που πηδάνε γυναίκες στην Πάτρα. Ακού να σου πω ρε παιδί μου, ρε, να μου δώσει το τηλέφωνο του Ψάλτε το πρωί, πως το Ψάλτε του. Ξέρω, του Στάθη. Ρε του Ψάλτε ρε, του δημοσιογράφου ρε, τα ακούσε. Που πάει κάθε Κυριακή στην εκκλησία, στον όρθρο. Κύριε, που παίζει αυτό το πρωί του δημοσιογράφου. Που λέει το Καταμάρκο. Έγαμε τον αντιχριστό σου του Ψάλτε ρε διάολε. Ακούς μέσα ρε συνολογέμαι ρε διάολε, ποτέ το καταλαβαίνεις. Του αριστερού ψάλτη, του δεξιού ψάλτη. Τι άλλο μη σου πω τίποτα, δεν μπορώ να κουβεντιάσω μια φορά με έναν άνθρωπο. Θα μου δώσει το διευθυντή σου άλλη φορά. Κύριε Φιδέμπορα, μ' ακούτε. Άι να κάνεις, δεν μπορώ να κουβεντιάσω με σένα, ναι. Έχετε γίνει ανάρπαση. Μετά το γουναρά είστε number 2 στα τσάρτ. Που σε βάλανε παλιόπεδο όλη την ώρα, μας έχει σπάσει τα νεύρα. Λοιπόν, και αυτό με την Πάτρα ήταν ωραίο με τους λαθρομετανάστες. Άρεσε στον κόσμο, ήταν εμπορικό καλό. Το Ψάλτε θα έρθω να τον ευρώ το Ψάλτε στην Αθήνα. Θα πάρω ένα ταξί, θα τον δώσω. Όχι ταξί, όχι, πάρτε τον προαστιακό ταξί, θα μια περιουσία πληρώσετε. Πάμε να πούμε κάτι και μας. Και άμα λείπετε και τόσες ώρες, πάρτε λαθρομετανάστες στο σπίτι σας. Καλά, παράταμε, δεν είσαι άνθρωπος για κουβέντα, δεν ξέρω να σε παίρνω σένα. Άι να χαδείς.